Καταρχήν, καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε στο φιλόξενο χώρο του ΣΕΦ. Ως μέλος της απερχόμενης Διοικούσης Επιτροπής, θα σας πω καταρχήν μεγάλο ευχαριστώ και στη συνέχεια να ξεκινήσουμε τις διαδικασίες. Γι' αυτό θα ήθελα, σαν πρώτη εκκίνηση, να προχωρήσουμε στη διαδικασία εκλογής Προεδρίου και στη συνέχεια να μπούμε στο κυρίως θέμα του συνεδρίου, της αρχιερεσίας. Καταρχήν, υπάρχει κάποια πρόταση από το Σώμα για το Προεδρείο? Κάποιος που θέλει να είναι στο Προεδρείο? Ο συνάδελφος Αρμπάρας και η κυρία Μαλικοπούλου. Να περάσετε παρακαλώ αν θέλετε στο... Από την απερχόμενη Διοικούσα Επιτροπή παραδίδουμε στην συνεχεία στο Προεδρείο του Συνεδρίου για να συνεχίσει τις διαδικασίες. Αυτά και καλή συνέχεια. Καλημέρα σας. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και τη συμμετοχή σας σήμερα στο Ιδρυτικό Συνέδριο των Ελευθέρων Πολιτών. Γνωρίζουμε ότι πάρα πολλοί φίλοι, μέλη τώρα πια βεβαίως των Ελευθέρων Πολιτών, έρχονται από πολύ μακριά και πάνε πάρα πολύ μακριά. Θα επιστρέψουν δηλαδή με κάποια πούλμαν που έχει βάλει το κόμμα. Κατά συνέπεια, θέλουμε όλες οι διαδικασίες να γίνουν κάπως γρήγορα και γι' αυτό, από τη στιγμή που θα ξεκινήσουμε, οι κάλπες θα είναι ανοιχτές. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα ακυρότητας ψηφοδελτίων. Είναι κομματική διαδικασία. Έτσι. Καταρχήν, συμφωνούμε όλα τα μέλη του κόμματος να ανοίξουν οι κάλπες για να μπορούν να ψηφίζουν οι άνθρωποι. Εντάξει, ωραία. Άρα εγκρίνεται ομοφόνος, κυρία Χρύσα. Θα ήθελα προτάσεις για να φτιάξουμε την Εκλογική Εφορευτική Επιτροπή, έτσι ώστε να διευκολύνουμε και τους ανθρώπους εκεί να μπορούν να ψηφίζουν τα μέλη μας. Είναι η Λίτρα Κωνσταντίνα, Ζαφυράτου Μαργαρίτα, Αγγελάκης Γεώργιος. Εγκρίνονται από το Σώμα η εφορευτική, τα μέλη της εφορευτικής. Πολύ ωραία, οπότε προχωράμε παραπέρα. Επίσης θα ήθελα, αγαπητοί φίλοι, όποια μέλη μας θέλουν να είναι ομιλητές, θα πρέπει να γραφτούν τώρα. Ανοίγουμε δηλαδή με την γραμματέα, την κυρία Χρύσα, ένα κατάλογο ομιλητών, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κοντρολάρουμε το χρόνο ομιλίας των φίλων και μελών του κόμματος, για να μην τραβήξει πάρα πολύ αυτή η διαδικασία των ομιλητών. Είμαι υποχρεωμένος με την έναρξη συνεδρίου να διαβάσω το καταστατικό λειτουργίας των Ελευθέρων Πολιτών, που νομίζω ότι όλοι το έχετε στα χέρια σας. Οφείλω όμως να το διαβάσω. Λοιπόν, το καταστατικό λειτουργίας των Ελευθέρων Πολιτών, ξεκινάμε από το κεφάλαιο 1, Γενικές Διατάξεις. Άρθρο 1. Τίτλος, έδρα και έμβλημα του κόμματος. Το πολιτικό κόμμα που ιδρύθηκε με την κατά νόμο δήλωση 4 Σεπτεμβρίου του 2011 φέρει το όνομα Ελεύθεροι Πολίτες. Η διοίκηση του κόμματος εδρεύει στην Αττική. Έμβλημα του κόμματος είναι η γραφιστική απεικόνηση αριστερής παλάμης, της οποίας ο αντίχειρας σχηματίζει περιστέρι που μεταφέρει ένα κλαδί ελιάς. Κάτω από την απεικόνηση αυτή δε υπάρχει με χαρακτήρες χρώματος δηλαδή το όνομα Ελεύθεροι Πολίτες. Άρθρο 2. Αρχές, αποστολή, αξίες και δράσεις. Το κόμμα Ελεύθεροι Πολίτες διέπεται από τις αρχές και τις διαδικασίες που αναφέρονται στο παρόν καταστατικό και την ιδρυτική διακήρυξη. Θα εξυπηρετεί την ελεύθερη λειτουργία του δημοκρατικού πολιτεύματος. Η δράση και η λειτουργία του θεμελιώνονται στην κοινή βούληση των μελών του. Οι αρχές μας είναι η ελεύθερη συμμετοχή φυσικών προσώπων χωρίς κοινωνικές ή άλλες διακρίσεις. Δημοκρατικότητα στις εκφραζόμενες θέσεις, αντικειμενικότητα και πολυφωνία στις απόψεις και τις προτάσεις. Τρίτον, συνεργασία με ιδιωτικούς, δημόσιους, εθνικούς, αλλοδαπούς και διεθνείς φορείς, των οποίων οι αρμοδιότητες και οι σκοποί συνυφαίνονται με τους σκοπούς του κόμματος των Ελευθέρων Πολιτών. Αποστολή μας. Η αποστολή των Ελευθέρων Πολιτών είναι να συμβάλλει και να εξασφαλίσει την όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ενεργή συμμετοχή των πολιτών στην πολιτική διαδικασία. Να συμβάλλει και να επιδιώξει την αποτελεσματική και χρηστή διακυβέρνηση της χώρας μέσω α.
της συμμετοχής των πολιτών στις πολιτικές διεργασίες και στις εκλογικές διαδικασίες, της διάδοσης των δημοκρατικών αξιών, ιδεών, αλλά και των αρχών του κόμματός μας, ώστε να βοηθηθούν οι πολίτες να κρίνουν, να αξιολογούν και να κάνουν τις πολιτικές τους επιλογές με βάση το ατομικό και κοινό καλό, την πρόοδο και την ευημερία της χώρας. Τρίτον, της ενθάρρυνσης των πολιτών που αγωνιούν για την πορεία της χώρας και έχουν διάθεση για δημιουργία και προσφορά, ώστε να συμμετέχουν ενεργά στην πολιτική και στη διακυβέρνηση της χώρας σε όλα τα επίπεδα. Κεντρική κυβέρνηση, τοπική αυτοδιοίκηση, συνδικαλισμός, κοινωνικοί φορείς κλπ. Την αξιοποίηση των δυνάμεων του οικουμενικού ελληνισμού, συντεταγμένα και στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Της διαμόρφωσης, προβολής και διεκδίκησης κατάλληλου κυβερνητικού προγράμματος, όπως και θέσεων για την αντιμετώπιση ειδικών προβλημάτων της χώρας σε όλα τα επίπεδα της κυβερνητικής πολιτικής και της κοινωνικής συμμετοχής. Τρίτον, να αποτελέσει τον κεντρικό πολιτικό φορέα έκφραση των ανθρώπων, της δημιουργίας, της καινοτομίας, της γνώσης, της εργασίας, ώστε να συμβάλλει στην ανασύνθεση του δημοκρατικού, πολιτικού και κοινωνικού χώρου. Να είναι και πάλι επίκαιρος, προοδευτικός, μαζικός και αποτελεσματικός, για να δώσει λύσεις στα προβλήματα του λαού. Τέταρτον, να διαμορφώσει πολιτικές προτάσεις και γενική πολιτική που θα προσανατολίζονται στην πλεονασματική εθνική οικονομία μέσω πλεονασματικών οικογενειακών και ατομικών οικονομικών προπολογισμών, ώστε να διασφαλίζονται αξιοπρεπές εισόδημα για όλους τους πολίτες, δυνατότητα έντιμης και παραγωγικής επιχειρηματικότητας, αποδοτική λειτουργία της αγοράς και θετικά οικονομικά αποτελέσματα για τη χώρα, χωρίς ανάγκη υπέρμετρων δανεισμών. Να ενισχύσει την εθνική παραγωγή με αξιοποίηση των συγκριτικών πλεονεκτημάτων της χώρας και την τόνωση της υγιούς αγοράς, χωρίς μονοπωλιακές και ολιγοπωλιακές στρεβλώσεις. Να διαμορφώσει ένα υγιές πολιτικό σύστημα που να υπηρετεί την κοινωνία και τους πολίτες, με απόλυτο σεβασμό στους δημοκρατικούς κανόνες και θεσμούς, με διαφανή λειτουργία, με λογοδοσία και με σαφή διάκριση στην πράξη των λειτουργιών του δημοκρατικού πολιτεύματος. Τρίτον, οι αξίες. Οι ελεύθεροι πολίτες θα δρουν και θα προσδιορίζονται μέσα από ένα αυστηρά δημοκρατικό, συνταγματικό, ελληνικό, ευρωπαϊκό και διεθνές σύστημα αξιών, το οποίο είναι αναγκαίο για την έξοδο της χώρας από την πολύπλευρη οικονομική και πολιτική κρίση και με μόνιμο στόχο την ευημερία των πολιτών, την κοινωνική συνοχή και την διασφάλιση των εθνικών συμφερόντων στη βάση των ελληνικών αξιών, ιδεών, οραμάτων και της εθνικής μας αξιοπρέπειας. Για τους ελεύθερους πολίτες, οι παρακάτω αξίες και θέσεις είναι θεμελιώδεις. Η εθνική ανεξαρτησία και η αξιοπρέπεια της χώρας, οι οποίες συνδέονται άρρηκτα με την επαναβεβαίωση των εθνικών μας στόχων στην Ευρώπη, στα Βαλκάνια και στην Ανατολική Μεσόγειο και σε καμία περίπτωση δεν συνάδουν με τη διαρκή υποχωρητικότητα στα εθνικά μας θέματα και την φαλκίδευσή τους στα πλαίσια της δήθεν μυστικής διπλωματίας. Η αντίσταση στην εργένη κατάρρευση της χώρας, διεκδικώντας και απαιτώντας εθνικά υπερήφανη, πολιτικά, δημοκρατική και οικονομικά αποτελεσματική διέξοδο από τη σημερινή κρίση και αποκατάσταση της εμπιστοσύνης στους δημοκρατικούς θεσμούς και στην πολιτική. Χρέος μας είναι να αντισταθούμε στην απραξία των ιδεών και των θεσμών, να επαναδιατυπώσουμε τις αρχές, τις αξίες και τις ιδέες, θέτοντας από τη μια στο περιθώριο ό,τι αρνητικό διαμορφώθηκε και από την άλλη συμβάλλοντας στην μεγάλη αναγενεσιακή προσπάθεια στη βάση των αρχών, των ιδεών και των οραμάτων μας. Οι δράσεις μας. Οι δράσεις των ελευθέρων πολιτών προσδιορίζονται και διαμορφώνονται και ανανεώνονται διαρκώς μέσα από τις προτάσεις των μελών και των φίλων του κόμματος, την επαφή με την κοινωνία των πολιτών και τα συμφέροντα της χώρας με σκοπό. Πρώτον, τη διαμόρφωση συγκεκριμένων προτάσεων πολιτικής συμπεριφοράς και συγκεκριμένων μέτρων για την θωράκιση και καλύτερη λειτουργία των δημοκρατικών θεσμών, την οικονομική πρόοδο, την κοινωνική συνοχή, την βελτίωση των εθνικών συστημάτων παιδείας και υγείας, την ανάδειξη και αξιοποίηση του πολιτιστικού πλούτου της χώρας μας και την διαρκή οικολογική φροντίδα απέναντι σε αναπτυξιακές και παραγωγικές στρεβλώσεις. Την διάδοση των αξιών, των πολιτικών θέσεων και των προτάσεων του κόμματός μας στους πολίτες, μέσω διαπροσωπικής επικοινωνίας
των μέσων μαζικής ενημέρωσης, του διαδικτύου και κάθε πρόσφορου μέσου δημοκρατικής και κοινωνικής επικοινωνίας. Κεφάλαιο δεύτερο. Τα μέλη μας. Άρθρο 3. Στο κόμμα Ελεύθεροι Πολίτες μπορούν να συμμετέχουν πολίτες με την ιδιότητα του μέλους ή του φίλου. Τα μέλη μας. Μέλος των Ελευθέρων Πολιτών μπορεί να εγγραφεί κάθε Έλληνας πολίτης της ημεδαπής ή της αλλοδαπής που έχει συμπληρώσει το 18ο έτος της ηλικίας του, καθώς και κάθε ενήλικος πολίτης άλλης χώρας που διαμένει νόμιμα στη χώρα μας. Νέοι κάτω των 18 ετών μπορούν να δραστηριοποιούνται με την ιδιότητα του μέλους μόνο στην οργάνωση νεολαίας των Ελευθέρων Πολιτών, που θα έχει τον τίτλο Ελεύθερη Νεολαία και θα λειτουργεί αυτόνομα με βάση το δικό της καταστατικό ή κανονισμό λειτουργίας και δικά της όργανα. Με την εγγραφή καταβάλλεται η συνδρομή εγγραφής και κάθε μέλος καταβάλει το μήνα Ιανουάριο του κάθε έτους την ετήσια συνδρομή μέλους, το ύψος της οποίας θα καθορίζεται από την Εθνική Επιτροπή. Δικαιώματα και υποχρεώσεις που έχει το μέλος. Διαμορφώνει προτάσεις για την υλοποίηση της αποστολής και της δράσης του ιδίου και του κόμματος. Συμμετέχει ενεργά στις συναντήσεις διαλόγου και ενημέρωσης, δημιουργεί συντονιστικές ομάδες διάδοσης των ιδεών του κόμματος και διοργανώνει, αν μπορεί, συγκεντρώσεις πολιτών που ενδιαφέρονται να ενημερωθούν για τις αρχές, τις ιδέες και την αποστολή και τη δράση των Ελευθέρων Πολιτών. Προωθεί με διαπροσωπικές επικοινωνίες, αλλά και μέσω των ΜΜΕ και του διαδικτύου, τις αρχές, τις ιδέες, τις προτάσεις, τις δράσεις και την αποστολή των Ελευθέρων Πολιτών. Συμμετέχει ενεργά στις λειτουργίες του κόμματος και στις διαδικασίες λήψης αποφάσεων, έχοντας πλήρως το δικαίωμα του εκλέγει και εκλέγεστε στα όργανα του κόμματος. Έχει δικαίωμα πρόσβασης στις πληροφορίες που αφορούν στην οργανωτική λειτουργία του κόμματος. Σέβεται τις ιδρυτικές, ιδεολογικές και πολιτικές αρχές του κόμματος και τα οριζόμενα στο παρόν καταστατικό και μετέχει ενεργά και με συνέπεια στις οργανωτικές κομματικές δομές στις οποίες εντάσσεται. Οφείλει να εκπληρώνει τις οικονομικές του υποχρεώσεις. Η πληρωμή της προβλεπόμενης ετήσιας συνδρομής μέλους, το ύψος της οποίας καθορίζεται από την Εθνική Επιτροπή, γίνεται κάθε χρόνο στο πρώτο 20ήμερο του μηνός Ιανουαρίου. Ποια είναι η διαδικασία ένταξης μέλους? Η διαδικασία ένταξης ενός πολίτη ως μέλος των Ελευθέρων Πολιτών περιλαμβάνει τα ακόλουθα. Αυτοπρόσωπη υποβολή σχετικού αιτήματος προς το Εκτελεστικό Συμβούλιο της Εθνικής Επιτροπής των Ελευθέρων Πολιτών. Ηλεκτρονική υποβολή του αιτήματός του μέσα από την ιστοσελίδα των Ελευθέρων Πολιτών. Το αίτημα συνοδεύεται από συστάσεις 2 ήδη μελών του κόμματος. Το αίτημα εξετάζεται από το Γραφείο Οργανωτικής Συγκρότησης του κόμματος, που εισηγείται σχετικά στο Εκτελεστικό Συμβούλιο της Εθνικής Επιτροπής, το οποίο και λαμβάνει την οριστική απόφαση εντός 60 ημερών. Αιτήματα εγγραφής πολιτών ως μελών του κόμματος μπορούν να υποβάλλονται και μέσω των Επιτροπών Στήριξης με την ίδια διαδικασία. Κάθε νέο μέλος με την εγγραφή του παίρνει κάρτα μέλους με προσωπικό αριθμό μητρώου. Η κάρτα μπορεί να είναι και χρεωστική για την πληρωμή και μέσω αυτής των οικονομικών υποχρεώσεων και ενισχύσεων προς το κόμμα. Κωδικό διαδικτυακής επικοινωνίας ή άλλος διαδικτυακή ταυτότητα. Ο κωδικός αυτός είναι απολύτως προσωπικός, δεν κοινοποιείται και δεν αναγράφεται σε κανένα έγγραφο. Είναι το κλειδί δηλαδή που επιτρέπει τη συμμετοχή του μέλους στον εσωκομματικό διαδικτυακό διάλογο και την πρόσβαση στα δίκτυα του κόμματος. Φίλοι. Οι φίλοι των Ελευθέρων Πολιτών μπορεί να είναι οποιοσδήποτε πολίτης, ενστερνίζεται την αποστολή, τις αξίες και τις ιδέες του κόμματος. Δεύτερον, η δήλωση φιλίας καταχωρίζεται με αυτοπρόσωπη σχετική δήλωση στην ιστοσελίδα των Ελευθέρων Πολιτών ή γραπτά προς το Εκτελεστικό Συμβούλιο της Εθνικής Επιτροπής του κόμματος, το οποίο παραπέμπει το σχετικό αίτημα στο Γραφείο Οργανωτικής Συγκρότησης για καταχώρηση σε ειδικό κατάλογο φίλων. Η δήλωση φιλίας μπορεί να γίνει και μέσω των Επιτροπών Στήριξης του κόμματος με την ίδια διαδικασία. Τρίτον, κάθε φίλος ή φίλη των Ελευθέρων Πολιτών μπορεί να συμμετέχει ελεύθερα σε εκδηλώσεις του κόμματος και σε ομάδες εργασίες κατόπιν συνεννόησης
με τον συντονιστή της αντίστοιχης ομάδας. Απότερο στόχο για κάθε φίλο ή φίλη είναι μέσα από την ενεργή συμμετοχή στα δρόμενα των ελευθέρων πολιτών να αποφασίσει τελικά την ένταξή του ως πλήρες μέλος στο κόμμα. Αναστολή κομματικής ιδιότητας. Η αναστολή της κομματικής ιδιότητας επέρχεται. Πρώτον, αυτόματα και για όσο διαρκεί εισαγγελική παραγγελία ή δίωξη σε βάρος του μέλους. Β. Αυτόματα, εάν αρμόδια Οικονομική Επιτροπή αποφανθεί για αδιαφάνεια ή παρανομία στην απόκτηση περιουσιακών στοιχείων, παραπτώματα στη διαχείριση κομματικών ταμείων ή αποδεδειγμένη ή καταφανή οικονομική διαπλοκή. Με αιτιολογημένη απόφαση, το Γραφείο Δεοντολογίας και Τεκμηρίωσης, σε περιπτώσεις καταστρατήγησης μέρους ή του συνόλου των καταστατικών αρχών ή ανάρμοστης συμπεριφοράς σε μέλη του κόμματος, πολιτικούς αντιπάλους ή απλούς πολίτες. Απώλεια κομματικής ιδιότητας. Απώλεια της κομματικής ιδιότητας επέρχεται με ενυπόγραφη αίτηση του ενδιαφερόμενου μέλους, με τη συμμετοχή του σε άλλο κόμμα ή την ενεργοποίησή του υπέρ άλλου κόμματος. Με τη συμμετοχή σε κυβερνητικές θέσεις άλλου πολιτικού φορέα, χωρίς τη σύμφωνη γνώμη των κομματικών οργάνων των ελεύθερων πολιτών. Αυτή είναι μια ωραία παράγραφος. Μπορεί να τη χρειαστούμε στη διαδικασία. Πάμε λοιπόν, κεφάλαιο 3, διοίκηση και όργανα. Το κόμμα Ελεύθεροι Πολίτες θα διαθέτει συγκεκριμένη δομή κεντρικής διοίκησης με σκοπό την δημοκρατική και συλλογική λειτουργία του κόμματος. Κεντρικά διοικητικά όργανα. Με την επιφύλαξη των διατάξεων του εσωτερικού κανονισμού, μέχρι αυτός να εγκριθεί, τα κεντρικά διοικητικά όργανα του κόμματος ορίζονται ως εξής. Γενικός Διευθυντής του κόμματος, προείσταται των διευθύνσεων της κεντρικής διοίκησης καθώς και των διοικητικών υπηρεσιών του κόμματος. Ορίζεται από το Εκτελεστικό Συμβούλιο κατόπιν εισήγησης του Προέδρου ή του Γραμματέα. Υπάρχει το Γραφείο Οικονομικής Διαχείρισης και Διαφάνειας, ασκεί την κεντρική διαχείριση του κόμματος, εκδίδει και διατηρεί τα νόμιμα οικονομικά βιβλία και στοιχεία. Γραφείο Ηλεκτρονικής Διαχείρισης, Γραφείο Νεολαίας, Γραφεία Τύπου, Γραφείο Δεοντολογίας και Τεκμηρίωσης. Και πάμε στο κεφάλαιο 4, πολιτικά όργανα, άρθρο 5. Τα πολιτικά όργανα του κόμματος είναι τα εξής. Πρώτον, το συνέδριο. Δεύτερον, ο πρόεδρος, ο γραμματέας, η Εθνική Επιτροπή, το Εκτελεστικό Συμβούλιο και η Κοινοβουλευτική Ομάδα. Το συνέδριο. Το συνέδριό μας είναι το ανώτατο όργανο του κόμματος, το οποίο συνέρχεται κάθε 3 χρόνια και συγκροτείται από Α. τον πρόεδρο του κόμματος, τον γραμματέα του κόμματος, τους πρώην προέδρους του κόμματος, τους πρώην γραμματείς του κόμματος, τα μέλη της κοινοβουλευτικής ομάδας του κόμματος, τα μέλη της Εθνικής Επιτροπής, τους πρώην βουλευτές και ευρωβουλευτές, τους εκλεγμένους περιφερειάρχες, αντιπεριφερειάρχες, δημάρχους, περιφερειακούς συμβούλους και δημοτικούς συμβούλους, τα μέλη του Εκτελεστικού Συμβουλίου της Νεολαίας, Ελεύθερη Νεολαία. Το ιδρυτικό μας συνέδριο είναι το πρώτο συνέδριο του κόμματος που επικυρώνει τον ιδεολογικό χαρακτήρα και τις πολιτικές θέσεις του κόμματος και εκλέγει τον πρόεδρο, γραμματέα και τα κεντρικά πολιτικά όργανα του κόμματος. Στο ιδρυτικό συνέδριο συμμετέχουν όλα τα εγγεγραμμένα μέλη και πάντως όσα προσέλθουν. Η ευθύνη οργάνωση του προσυνεδριακού διαλόγου και της πραγματοποίησης του ιδρυτικού συνεδρίου ανήκει στην Οργανωτική Επιτροπή του Συνεδρίου. Σύγκληση τακτικού συνεδρίου. Το τακτικό συνέδριο συνέρχεται τακτικά κάθε 3 χρόνια με ευθύνη του Προέδρου, του Γραμματέα και του Εκτελεστικού Συμβουλίου του κόμματος. Ποιες είναι οι αρμοδιότητες του Προέδρου? Ο Πρόεδρος έχει 3ετή θητεία, η οποία μπορεί να παραταθεί το πολύ κατά 10 μήνες λόγω εκτάκτων περιστάσεων που έχουν οδηγήσει σε αναβολή του τακτικού συνεδρίου. Ο Πρόεδρος ασκεί όλες τις αρμοδιότητες στο πλαίσιο των αποφάσεων του συνεδρίου. Σε περίπτωση που ο Πρόεδρος είναι Πρωθυπουργός, η θητεία του παρατείνεται μέχρι τη λήξη της Πρωθυπουργίας του. Σε περίπτωση που ο Πρόεδρος ή ο Γραμματέας εκπροσωπεί το κόμμα στο Κοινοβούλιο, παρατείνει τη θητεία του και οδηγεί το κόμμα και στις επερχόμενες εκλογές. Ο Πρόεδρος εκφράζει και εγγυάται την ιδεολογική, πολιτική και πραγματική κατεύθυνση του κόμματος. Υλοποιεί και υπερασπίζεται τις θέσεις του συνεδρίου, εγγυάται τη δημοκρατική λειτουργία, συγκαλεί με τον Γραμματέα το Εκτελεστικό Συμβούλιο, το τακτικό, με τον Γραμματέα σε περίπτωση που κλείνουν μαζί, συγκαλούν και το εκτελεστικό, εγγυάται την ενότητα, την ομοιογένεια και τον πλουραλισμό του κόμματος. Εκπροσωπεί
και δεσμεύει το κόμμα στο εσωτερικό αλλά και στο εξωτερικό. Ηγείται των προεκλογικών αγώνων ή δύναται να το αναθέσει στο γραμματέα. Αμφισβήτηση του Προέδρου ή του Γραμματέα. Αμφισβήτηση του Προέδρου ή του Γραμματέα του κόμματος μπορεί να γίνει οποτεδήποτε με έγγραφη μορφή που υποβάλλεται στο Εκτελεστικό Συμβούλιο από τα 2/3 των μελών της Εθνικής Επιτροπής ή την πρώτη ημέρα του συνεδρίου από το 50+1 των μελών του συνεδρίου. Με την υποβολή της μομφής συγκαλείται έκτακτο συνέδριο με αυτό το θέμα ή αυτό προηγείται στις εργασίες κτλ. Η μομφή κατά του Προέδρου και του Γραμματέα γίνεται δεκτή αν συγκεντρώσει την απόλυτη πλειοψηφία των συνέδρων. Ο Γραμματέας του κόμματος εκλέγεται άμεσα από το συνέδριο και έχει θητεία αντίστοιχη με τη θητεία του Προέδρου του κόμματος. Εποπτεύει των εργασιών της Εθνικής Επιτροπής και προεδρεύει σε αυτές σε περίπτωση απουσίας του Προέδρου, ενώ έχει και την ευθύνη της σύγκλησης συνεδρίασης της Εθνικής Επιτροπής. Η Εθνική Επιτροπή, γιατί είστε και πάρα πολλοί υποψήφοι, η Εθνική Επιτροπή του Κόμματος των Ελευθέρων Πολιτών συγκροτείται από τουλάχιστον 50 μέλη, εκλεγμένα από το τακτικό συνέδριο του κόμματος, που αναδεικνύονται μεταξύ των ενδιαφερομένων υποψηφίων σε ενιαίο ψηφοδέλτιο κατόπιν μυστικής ψηφοφορίας με σταυροδοσία ποσοστού 40% επί των μελών του σώματος εκτός του Προέδρου και του Γραμματέα του κόμματος, που συμμετέχουν αυτοδίκαια. Ας μιλήσουμε για την αρχή διαφάνειας, που είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα στο καταστατικό μας. Είναι η διαχείριση των οικονομικών του Κόμματος των Ελευθέρων Πολιτών. Γίνεται με απόλυτη διαφάνεια, με διαφανή τρόπο και σε πλήρη συμφωνία με τις διατάξεις του εκάστοτε νόμου για τα οικονομικά των κομμάτων. Τα έσοδα και οι δαπάνες του κόμματος, τόσο σε περιφερειακό όσο και σε εθνικό επίπεδο, καθώς και οι σχετικές εκθέσεις και τα πορίσματα ελέγχου, δημοσιεύονται υποχρεωτικά από εμάς στο διαδικτυακό τόπο του κόμματος. Το καταστατικό λοιπόν αυτό, που είναι τόσο σημαντικό για το κόμμα μας, πρέπει να εγκριθεί από το Ιδρυτικό Συνέδριο του κόμματος και κάθε συνέδριο, τακτικό ή έκτακτο, μπορεί να κάνει τροποποιήσεις του καταστατικού του κόμματος κατόπιν εισήγησης του Εκτελεστικού Συμβουλίου. Στο αρμόδιο τμήμα του Αρείου Πάγου κατατίθεται με απόφαση και φροντίδα των εκλεγμένων θεσμικών οργάνων του κόμματος το παρόν καταστατικό σε αντικατάσταση του ήδη κατατεθειμένου και η νέα σύνδεση του κόμματος. Εγώ ολοκλήρωσα την ανάγνωση εντάχει του καταστατικού μας και νομίζω πως το εγκρίνουμε και προχωράμε ή δεν το εγκρίνουμε και το διορθώνουμε όπου νομίζουμε ότι πρέπει να διορθωθεί. Εγκρίνεται το καταστατικό του κόμματος. Ομόφωνα.